Πώς μιλάω στο παιδί μου για το σώμα του? Το πρώτο μήνυμα είναι ότι το σώμα του ανήκει στο ίδιο. Έχει το δικαίωμα να μην θέλει κάτι. Έχει το δικαίωμα να πει όχι. Σε φιλιά, αγκαλιές, αγγίγματα, ακόμα και αν έρχονται από ανθρώπους που τους αγαπάει. Τα σωματικά όρια διδάσκονται μέσα από μικρές καθημερινές πράξεις. Όταν εμείς σεβόμαστε όταν δεν θέλει κάτι. Όταν εμείς σεβόμαστε το δικό του όχι, χωρίς να νιώθουμε ότι αυτό μας προσβάλλει. Τώρα, όταν μιλάμε για την αυτοεξερεύνηση, χρειάζεται να ξέρουμε ότι η περιέργεια για να ανακαλύψει το παιδί το σώμα του είναι φυσιολογική. Δεν χρειάζεται το παιδί να φοβηθεί το σώμα του, να νιώσει ότι κάτι δεν πάει καλά με αυτό. Αυτό που χρειάζεται να μάθει είναι το πλαίσιο. Ότι κάποια πράγματα χρειάζεται να γίνονται ιδιωτικά. Αν εμείς αντιδράσουμε με φόβο, με σοκ, με νεύρα, αυτό το παιδί θα τον μπλοκάρει. Δεν θα σταματήσει να έχει αυτή την περιέργεια για εξερεύνηση. Αυτό όμως που θα σταματήσει να κάνει είναι να μας μιλάει. Να μας μιλάει για αυτά που τον απασχολούν, να μας μιλάει για αυτά που τον μπερδεύουν, που του φαίνονται παράξενα σχετικά με αυτό το ζήτημα. Και εμείς δεν θέλουμε να το χάσουμε αυτό.